Φίλοι και φίλες του Under the Sign of Metal, γεια σας. Βρισκόμαστε στο Top of Sound Studio και μαζί μας έχουμε τον Χέρθοναξ στο καβί. Χέρθοναξ, γεια σας. Βρισκόμαστε μόλις 1,5 χρόνο από την κυκλοφορία του Πάτερ Ήλιε Μήτερ Σελάν. Είσαι ικανοποιημένος από την ανταπόκριση που έχετε Ελλάδα από τον κόσμο? Ναι, είμαστε ικανοποιημένοι. Παίξαμε στην άλλη μεριά του πλανήτη για πρώτη φορά, πήγαμε Καναδά, η Βραζιλία, Χιλή, ο κόσμος ήταν εντυπωσιακός και γενικώς η ανταπόκριση ήταν μεγάλη, ναι. Άρεσε το άλμπουμ, αυτή η στροφή ήταν διαφορετικό από το Ισόθεος. Το θεωρείς κομβικό σημείο στην πορεία των Καβί? Κομβικό είναι το σημείο ότι έχουμε ένα σταθερό line-up και τώρα μπορούμε να βασιστούμε και να βγουν πολύ νέα πράγματα και ωραία, πιστεύω. Ωραία. Ο νέος σας δίσκος «Ηλασμός» βρίσκεται πρώτο πυλόν. Θες να μου πεις δύο λόγια σχετικά με το άλμπουμ? Ναι, βέβαια. Πρώτα απ' όλα να πούμε τι σημαίνει εξυλασμός. Εξυλασμός σημαίνει καταπράνηση της θεϊκής οργής και έχει να κάνει με όλους τους ασεβείς ήρωες, οι οποίοι με τα κτηνώδη πράγματα που κάνανε εξόργησαν το Δία και τους τιμώρησε είτε στέλνοντας τους αιώνια μαρτύρια στον Άδη, είτε καταράστηκε όλη τη γενιά τους. Από εκεί και πέρα είναι ένα concept album, έχει να κάνει με τους δύο οίκους, γνωστούς τραγικούς οίκους, τον οίκο των Λαβδακηδών, από οποίο έχουμε τον Ιδίποδα και τον οίκο του Ατρέα, που είναι η τραγικότερη δυναστεία που έχει περάσει, μπορεί και σε όλο τον πλανήτη. Από εκεί και πέρα συνεχίζουμε, δηλαδή να πούμε για τους τίτλους των κομματιών. Έχουμε λοιπόν το Λικάουν, ο οποίος είναι ο μυθικός και πρώτος βασιλιάς της Αρκαδίας, ο οποίος σαν ασεβής που είναι και θέλοντας να δοκιμάσει το Δία, έβρασε το παιδί του και να το προσφέρει στο τραπέζι. Ο Δίας, καταλαβαίνοντας αυτή την πράξη, μεταμόρφωσε το Λικάουν και όλη τη γενιά του Λικάουνα, οι 50 γη που είχε, σε λικάνθρωπους. Και υπήρχε κατάρα άμα δεν φάνε σάρκα ανθρώπινη για 9 χρόνια, τότε θα ξαναγίνουν άνθρωποι. Πάμε σε πολύ παλιές μυθικές ηρωικές εποχές, τέλος πάντων. Κάτι το οποίο το λατρεύουνε. Ναι, συνεχίζουμε, ναι, όπως με τον Ιδίποδα που πιστεύω είναι γνωστό. Και πάμε μετά πλέον στον οίκο των Ατρίδων με το Τάνταλο, παρότι είναι ο γιος του Δία και αυτός ασεβέστατα έκλεψε το νέκταρ από το τραπέζι των θεών και την αμβροσία, ο οποίος και αυτός έψησε το παιδί του και το πρόσφερε στους θεούς, και είναι γνωστό το μαρτύριο του Τάνταλου, και από εκεί αρχίζει πλέον η κατάρα στους Ατρίδες, η οποία φτάνει μέχρι τον Ορέστη, μετά δηλαδή ακόμα και από τον Τροϊκό πόλεμο. Συνεχίζει μετά, ο παππούς λοιπόν που είναι ο Τάνταλος, συνεχίζει τα εγγόνια, η κατάρα συνεχίζεται και φτάνουμε στα Θιέστια δείπνα, τέταρτο κομμάτι πλέον του δίσκου, όπου τα Θιέστια δείπνα έχουμε πάλι τους δύο βασιλείς, τον Θιέστη και τον Ατρέα, αδέρφια, όπου πάλι ο Θιέστης εκδιώχθηκε από τον Ατρέα και τον προσκαλεί σε δείπνο, τα λεγόμενα Θιέστια δείπνα. Ο Θιέστης, ανήξερος τι του ετοιμάζει ο αδερφός του, δέχτηκε το δείπνο. Ο Ατρέας όμως σφάζει τα παιδιά του και τα προσφέρει σε δείπνο. Τη γλίτωσε μόνο ο μικρός γιος του
του Θιέστη ο Αίγιστος. Και εκεί έχουμε, ο Θιέστης τρελαίνεται γιατί του βγάζει ο Ατρέας τα άκρα των παιδιών του που τα είχε κρατήσει και του λέει, ας πούμε, ότι έφαγες μόλις τα παιδιά σου. Συνεχίζεται η τραγική αυτή ιστορία και φτάνουμε μετά στον Αγαμέμνονα, γνωστή ιστορία, ένας από τους μεγαλύτερους ήρωες και στον Τροϊκό πόλεμο, ο μεγαλύτερος στρατηλάτης, όπου η μοίρα λόγω και της κατάρας του έχει επιφυλάξει, παρόλο που γυρίζει νικητής από την Τρία, τον περιμένει η γυναίκα του, η Κλητεμνίστρα, μαζί με τον Εραστή που είναι ο Αίγιστος, ο οποίος δεν τον είχε σκοτώσει ο παππούς, ο οποίος Αίγιστος πλέον μεγάλωσε και έμελε να είναι ο δολοφόνος του Αγαμέμνονα. Και συνεχίζει η ιστορία και κλείνει με το γιο του Αγαμέμνονα, ο οποίος γυρίζει πίσω να πάρει εκδίκηση και αφού σκοτώνει τη μάνα του και τον Αίγιστο, ζητάει εξυλασμό από τους θεούς και εκεί πέρα πλέον σταματάει η κατάρα. Και εκεί τελειώνει και το άλμπουμ βασικά. Είναι αυτά τα 6 κομμάτια, είναι σαν κόνσεπτ. Γενικώς η στίχη είναι αρκετά σκοτεινή, είναι μια τραγωδία. Ένα σκοτεινό λοιπόν κόνσεπτ βγαλμένο από την αρχαία ελληνική ιστορία. Ναι. Έχοντας την τύχη προσωπικά να ακούσω το δίσκο, παρατηρώ ότι είναι πιο σκοτεινό και μουσικά. Δηλαδή βασίζεται στα riff πάρα πολύ. Θες να μου πεις τη δικιά σου οπτική? Εντάξει, θα πω λίγο. Δεν είχαμε σκοπό να κάνουμε ένα άλμπουμ τόσο γρήγορα, καθώς εντάξει, οι οπαδοί πιστεύανε κάθε 4 χρόνια εμείς βγάζουμε άλμπουμ. Άμα πάμε από το 8 Φιολατρία, 12 Ισόθεος, 16 το Πάτερ Ήλιε. Γυρίζοντας όμως από το tour στη Λατινική Αμερική είχαμε πάρα πολλή ενέργεια και ουσιαστικά κάτσαμε 3 μέρες μαζί με τα άλλα μέλη της μπάντας και αρχίσαμε να μας βγαίνουν τα κομμάτια το ένα πίσω από το άλλο. Οπότε λέμε ας βγει γρηγορότερα, δεν πειράζει. Οπότε αυτό το άλμπουμ οφείλεται και λίγο σε αυτό το tour ότι μας έδωσαν αυτή την ενέργεια οι οπαδοί εκεί πέρα και ίσως και γι' αυτό βγήκε και πιο extreme, να το πω, σε σχέση με προηγούμενες δουλειές, καθώς έχει αρκετά σημεία ταχύτατα. Πέρα από τα heavy metal που έχουμε προσθέσει, ναι, να πω εδώ, ίσως επηρεασμένοι λίγο από το κλασικό 80's metal. Iron Maiden, μπορεί και Manowar, ναι, τέτοια πράγματα. Πάντα το είχε αυτό η σκηνή μας, ήταν πιο μελλοντική. Η σκηνή μας είναι, ναι, όλες τις παλιές μπάντες εμείς τότε στα 90's, με αυτά μεγαλώσαμε. Το έχουμε μέσα μας όντως, ναι. Θα ήθελες να μας δώσεις λίγα παραπάνω στοιχεία για το άλμπουμ? Ναι, βέβαια. Να πούμε ότι το άλμπουμ κράτησε σχεδόν 1 χρόνο η ηχογράφησή του. Υπογραφήσαμε στο εσωτερικό στούντιο. Αυτή τη φορά δεν έχει πολλά μέρη του Πανδίων, καθώς όπως είπαμε είναι πιο σκοτεινό. Έχει περισσότερο κιθαριστικά σημεία και μελωδίες. Η μίξη και το mastering έγινε στην Αγγλία, στο Birmingham, στα Priory Recording από τον Greg, τη γνωστή μπάντα Esoteric, και έχουμε guest σε αρκετά κομμάτια χοροδιακά και clean vocals στον Αλέξανδρο από Μακαβρώμεν. Σε μια συζήτησή μας μου είχες πει ότι πιστεύεις ότι ο δίσκος απευθύνεται και σε παλιούς και σε νέους οπαδούς. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Έχουμε βάλει νέα στοιχεία που δεν τα είχαμε χρησιμοποιήσει. Π.χ. τα solo του έτερου κιθαρίστα έδωσε μια φρεσκάδα, μπορώ να πω. Δεν έχουμε ξαναβάλει solo σε άλμπουμ. Και γενικώς έχει μπλέξει η κιθαριστική μας δουλειά πολύ ωραία μαζί με τα φωνητικά του
Πορφυρίων και το drums, τα εκπληκτικά drums που έπαιξε και η Περίωνας. Επειδή στάθηκες στη σύνθεση της μπάντας, θεωρώ ότι γενικότερα με τη νέα σύνθεση έχει ανεβεί αισθητά και η σκηνική παρουσία, δηλαδή πολύ κοντά σε αυτό, στο όραμα των Καβίρ. Τα live είναι ιδιαίτερες και ωραίες συναυλιακές στιγμές. Ποια είναι η δική σου άποψη για αυτό? Η δική μου άποψη είναι ότι πλέον, αφού έχουμε ένα σταθερό line-up, από εδώ και πέρα μόνο καλύτερα πράγματα μπορείς να περιμένεις. Καθώς δεν χρειάζεται πλέον να ξεκινήσουμε κάτι από την αρχή, έχει γίνει το ξεκίνημα. Τώρα πλέον ο Πορφυρίων είναι το τρίτο άλμπουμ για αυτόν που κάνει φωνητικά, για τα άλλα παιδιά είναι το δεύτερο και θα υπάρξει και τρίτο. Και αυτό είναι το μόνο ευχάριστο, ότι μπορούμε πλέον και δεν είμαστε και καμένοι, να το πω σε εισαγωγικά, με πολλά live να πεις. Δηλαδή γουστάρουμε να παίξουμε και δεν θέλουμε να το κάψουμε κιόλας. Θέλουμε ωραία live, συγκεκριμένα, επιλεκτικά. Ωραία. Γενικότερα τα συναυλιακά σας πλάνα? Παρουσίαση του νέου άλμπουμ θα γίνει 4 Νοέμβρη στο Γκαγκάριν. Το άλμπουμ κυκλοφορείται στο Νοέμβρη, οπότε 4 Νοέμβρη είναι το live στο Γκαγκάριν, ακριβώς, δηλαδή φρέσκια κυκλοφορία, θα υπάρχει φυσικά στο live. Και μαζί μας θα είναι οι Γερμανοί Horn, θα είναι η Συντέλεια και η Necrokel επίσης. Οι σχέδια θα υπάρχουν, εννοείται υπάρχουν σχέδια, θέλουμε να ξαναπάμε Λατινική Αμερική. Έχουμε κλείσει επίσης ένα live στην Κύπρο 31 Μαρτίου με 1η Απριλίου στη Λευκοσία, καθώς υπάρχουν και άλλες προτάσεις τις οποίες θα πρέπει να διευθετηθούν και να κλείσουν. Για το τέλος θα σε ρωτήσω αν στη συναυλία της Αθήνας θα υπάρχουν εκπλήξεις. Εκπλήξεις δεν θεωρώ ότι θα υπάρχουν, απλώς θα προσπαθήσουμε να είναι το καλύτερο show που έχουμε κάνει ποτέ μέχρι στιγμής. Εύθοναξ, να σε ευχαριστήσω για την δουλειά. Να είσαι καλά και εγώ ευχαριστώ και σας περιμένουμε στο live.